Έλα πάλι. Κώστα όλα Δευτέρη. Πόδια, έλα. Πόδια, συγχρονίσου. Πάμε. Τι παιδί είναι αυτό, γυμναστής θα γίνει για να στάντα. Πάμε ανάσκελο. Έλα Τετέρη. Μην τρομάζεις ψυχή μου. Πάμε Δευτέρη, εμείς ανάσκελο, πάμε. Πάμε ανάσκελο, έλα, ανάσκελο. Το κοπέλι. Πάμε προύμητο τώρα κολυμπητό. Δεν βαλεύει. Βάλτε τον να κάνει και το κολυμπητό που έκανε πριν. Ναι, γυρίστε μπρούμητα. Γύρισε τον. Βγάλτε το χτένι να μην χτυπήσει μόνο. Τι κάνουμε στο παιδί. Ας το χτένι λίγο. Πάμε κολυμπή. Έλα. Πήγε μωρή πιο μπροστά εσύ. Θα χτυπήσει. Έλα, κολυμπή. Πάμε. Κολυμπάμε. Μπρούμητο. Πάμε. Δεν τον εμβολεύει, είναι κολλητά σε σένα, γι' αυτό δεν τον εμβολεύει. Πάμε. Θα πω στο τζάκι σου. Έλα κολυμπήσουμε. Πώς κάνει το τσαράκι. Δεν θέλει, του αρέσει το ανάσκελα. Πώς κάνει το τσαράκι. Τσαράκι μου. Τσαράκι μου. Μάλλον στο ανάσκελο θέλει. Τι. Κολύμπα λίγο. Πάμε. Έλα Μαρία, στήσου κι εσύ. Έλα. Περίμενε να έρθω. Έλα. Λευτέρη. Πάμε το μπρούμητο. Πάμε. Πάει το τζάκι, Μαρία, πρόσεχε να πάει. Ναι. Γύρισε τον αλλιώς να βλέπει τον κάτω, τον καναπέ. Πάμε μπρούμητο. Πάμε. Λευτέρη. Σκατουλίνη, έλα. Μου ζουλάει ο Τετέρα. Έλα. Πού πάω. Έλα. Το δέντρο. Έλα. Πάμε, πίσω, μπράβο, πίσω κόλλος, ίσιο το κορμί μέσα η κοιλιά. Πάμε, έλα, συγχρονίσου. Έλα μέσα ο γλουτός, πάμε Λευτέρη, μπορείς. Μη χαζεύεις Να το, Λευτέρη. εδώ θα πάρει και το. Το νου σου Λευτέρη. Λευτέρη, το νου σου. Το παιδί σου λέει θέλω να κάτσω, δεν μπορώ άλλο. Πάμε, πηδώ, πάμε. Μαρία, από εδώ. Ανάταση. Ψηλά τα χέρια, έλα, 1, σετ, 3, 2, 1.